φτάσαμε στην Πελίνα, μια από τις σπουδαιότερες πόλεις της αρχαίας Θεσσαλίας. Μάθαμε ότι ανακαινίστηκε ο χώρος, γίνανε σπίτια, ο αρχαιολογικός χώρος έγινε επισκέψιμος και ήρθαμε να το δούμε. Με έργο χρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και ανταυτού βρήκαμε ένα σκουριασμένο κοτετσόσυρμα, με το οποίο είναι περιφραγμένος, κλειδωμένος με σκουριασμένα κλειδιά, πεσμένες οι πινακίδες όλες κάτω, ένα σπιτάκι που έχει χτιστεί εδώ πέρα χωρίς κανείς να είναι εδώ πέρα να μας ενημερώνει και μια πινακίδα ότι αυτό το έργο που βλέπετε πίσω μου για τον πολιτισμό των αρχαίων Ελλήνων της αρχαίας Ελλάδας και μάλιστα από τους πιο σημαντικούς εδώ έχει συγχρηματοδοτηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση με δύο σημαία, την ελληνική και της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Κανείς όμως δεν είναι εδώ πέρα να μας πει τι ακριβώς υπάρχει εδώ πέρα, τι ακριβώς έχει γίνει εδώ και πάση περιπτώσει πού πήγαν τα χρήματα και τι ακριβώς έχουν γίνει. Στον δρόμο Τρικάλων Λαρίσης, στην περιοχή του χωριού Πετρόπορος, βρέθηκε αυτό που θα λέγαμε, για να το καταλάβει ο κόσμος, η αμφίπολη των Σερών, όσο σπουδαίος είναι ο λόφος Καστάς, αντίστοιχα βρέθηκε κάτι αντίστοιχο εδώ πέρα. Είναι η Πελίνη ή το Πελινέον, πάνω στα Χάσια, πάνω από το χωριό Πετρόπορος. Ένωνε αυτό το σημείο την αρχαία Τρίκη, πατρίδα του Ασκληπιού, την Πελινέα, τη Φαρκαδόνα και έφτανε στη Λάρισα. Τι πιο σημαντικό κομμάτι, τι πιο σημαντικός εμπορικός και πνευματικός δρόμος για τη σπουδαία Θεσσαλία μας. Πίσω μου τα τείχη, τα μεγάλα και τα ωραία τείχη αυτής εδώ της πόλεως. Για να τα βρει κανείς βέβαια πρέπει να κάνει έναν σχετικά δύσβατο χωματόδρομο, να ανέβει πάνω σε ένα εκκλησάκι εξοκλήσει της Αγίας Παρασκευής και εκεί πέρα να τα συναντήσει. Δυστυχώς δεν είναι αξιοποιημένος ούτε ο δρόμος, ούτε οι σχετικές πινακίδες μας ενημερώνουν για κάτι τέτοιο, κάτι τόσο σπουδαίο. Όμως, δεν είναι μόνο αυτό. Τα ευρήματα αυτής εδώ της περιοχής είναι συγκλονιστικά. Στο χωριό Πετρόπορος μέσα υπάρχουν τάφοι που λένε ότι είναι της μακεδονικής περίοδου, δηλαδή όταν οι Μακεδόνες κατέβαιναν εδώ και είχαν κάνει εδώ πέρα στρατόπεδα, αλλά μάλλον είναι πολύ παλαιότερα. Υπάρχουν τάφοι λοιπόν μακεδονικοί εντός εισαγωγικών μέσα στο χωριό και εδώ ψηλά, πάνω σε αυτό το ύψωμα, πάνω σε αυτήν εδώ την περιοχή, όπου τα αυτοκίνητα που περνάνε στο δρόμο Τρικάλων Λαρίσης τα βλέπει σαν μυρμήγκια, υπάρχουν αυτά τα σπουδαία τείχη και όλη η περιοχή μέχρι κάτω είναι η σπουδαία αρχαία Πελινέα. Τόσο σπουδαία που οι σύγχρονες ανασκαφές μας μιλούν και μας δίνουν πάρα πολλές υποσχέσεις με αυτά που έχουν βρεθεί, τα ευρήματα, τα κομμάτια από τη Διονυσιακή λατρεία, ενότια, χρυσά, σχήματος Κισού κλπ. Όμως κάποιοι δεν καταλαβαίνουν από αυτά τα πράγματα. Και δυστυχώς κάποιοι νεοβάρβαροι έχουν έρθει σε αυτούς εδώ τους τοίχους, σε αυτά εδώ τα αρχαία τοίχη και έχουν γράψει με σπρέι, γκράφιτι και το όνομά τους. Δυστυχώς, από τους νεοβάρβαρους πρέπει να απαλλαγούμε. Thank you.
Μου ζητάς να λησμονήσω.